Ωραία φιλαράκια μου, σήμερα για δείπνο θα φάμε ένα κοτόπουλο. Εδώ έβαλα το κοτόπουλο μέσα στο ταψί με νερό και τώρα θα βάλω πάνω λουμινόχαρτο και θα το βάλουμε στο φούρνο για να γίνει. Πεντανόστιμο κοτόπουλο, τυροσαλάτα και ένα ποτήρι νερό. Όνειρο, ας τα απολαύσουμε! Πω. Πω. Συγγνώμη που τρώω με τα χέρια, αλλά είναι τόσο μαφράτο, τόσο μαλακό. Αυτή τη στιγμή είναι 9 η ώρα το βράδυ. Ας πούμε ότι τρώω ένα ελαφρύ βραδινό. Αλλά η αλήθεια είναι ότι δεν έφαγα σήμερα κάτι φράουλες το μεσημέρι. Αυτό. Πύραυλος γεύσεων, ας απολαύσουμε. Όχι στο πουλί, ας ραπακιάσουμε.